Ρόκο. Η πόλη πήρε το όνομά της από τη σερβοκροατική λέξη Ντούμπροβα, που σημαίνει μικρό δάσος. Το Ντουμπρόβνινγκ χτυπήθηκε ανηλαιώς από Σέρβους και Μαυροβούνιους το 1991, σήμερα όμως δεν αντιλαμβάνεσαι καν ότι είχε υποστεί ζημιές στο 68% των κτηρίων του. Το ιστορικό τμήμα του είναι μια οχυρωμένη πόλη. Ο μήκους 2,5 χιλιόμετρων γύρω των τειχών του, που έχουν 2,5 μέτρα περίπου πλάτος και 25 έως 40 μέτρα ύψος, είναι μια εμπειρία απελευθέρωσης που θυμάσαι για χρόνια. Τα τείχη κατασκευάστηκαν μεταξύ του 13ου και 15ου αιώνα, όταν η Ραγκούσα, όπως ήταν γνωστή η πόλη τότε, ήταν η μοναδική ανεξάρτητη πόλη-κράτος στην Αδριατική, την περίοδο κατά την οποία οι Ενετοί και οι Οθωμανοί κυριαρχούσαν σε Δύση και Ανατολή. Ο Ναπολέοντας ήταν εδώ το 1808. 7 χρόνια αργότερα το Κογκρέσο της Βιέννης ενέταξε τον Ντουμπρόβνινγκ στην Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία και μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο η πόλη έγινε μέρος της Γιουγκοσλαβίας. Στάτου ή πλάζα είναι ο κεντρικότερος του Ντουμπρόβνινγκ. Διαμορφώθηκε το 1667 ύστερα από έναν καταστροφικό σεισμό που ισοφέδωσε ολόκληρη την πόλη και φυσικά και τα όμορφα παλάτια. Η πόλη γνώρισε μεγάλη άνθηση στα γράμματα και στις τέχνες και πολλοί την ονόμασαν Αθήνα της Νότιος Σλαβίας.
Η καλύτερη περίοδος στην ιστορία της είναι μεταξύ του 15ου και 17ου αιώνα, τότε που τα καράβια της Σαραγκούσας ταξίδευαν σε ολόκληρο τον κόσμο. Η κουζίνα της Κροατίας κινείται σε μεσογειακά μονοπάτια με έντονες επιρροές από τη γειτονική Ιταλία. Τα ψάρια και τα οστρακοειδή είναι φρέσκα και φθηνά και μαγειρεύονται με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Σας συστήνουμε να δοκιμάσετε οπωσδήποτε κοκκινιστά μύδια μπουτζάρα που τρώγονται και από οικονομική άποψη. Όλοι κυκλοφορούν πεζοί, γιατί στην παλιά πόλη απαγορεύεται η κυκλοφορία των τροχοφόρων. Το όνομα Dubrovnik προέρχεται από τη λέξη Dubrova, που σημαίνει μικρό δάσος. Αυτό ακριβώς, φίλες και φίλοι, είναι το Dubrovnik. Ακριβώς πίσω μου είναι η κολόνα με το άγαλμα του υπότη Ορλάντο. Παλιά, στο μήκος του ξύφους που κρατάει στα χέρια του, οι έμποροι μετρούσαν τα πανάκριβα υφάσματα. Η πόλη μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO έχει γυρίσει σελίδα από το ταραγμένο παρελθόν της και τώρα δίνει πλέον ρεσιτάλ ομορφιάς. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί διαθεατές, αυτό είναι το Dubrovnik, η τουριστική ναυαργίδα της Κροατίας.